Ωραιότατο οικογενειακό διάρρη. Είναι από τα σπίτια τα οποία απουσιάζουν από την αγορά. Γωνιακό διαμέρισμα περίπου στα 85 μέτρα, με πάρα πολύ καλούς χώρους, 2 δωματίων, ξεχωριστή κουζίνα και σαλόνι, πράγμα που μπορεί να γίνει και ένα μικρομεσαίο τριάρι. Χρήση μερικής ανακαίνησης, σε πολύ καλό σημείο, πάρα πολύ φωτεινό. Το βλέπεις, ό,τι θες με ρωτάς. Ευχαριστώ πολύ, για χαρά. Το χέρι σου να παίζει, τα λεφτά μου όλα δίνω για μια βραδιά, για ρομάντικες φιγούρες πάνω στην πίστα, να παραμερίζουν όλοι από τη φωτιά που θα στέλνει το κορμί μας στο πρίμα βίστα.